ξαφνικά πήγαμε και βρήκαμε ένα νησί που έχει παραδοθεί στους βοσκούς, στις κοπριές, στις βρωμιές, στους εργολάβους που τα έχουν λαιλατήσει όλα. Έχουν φτάσει, κυρίες και κύριοι, αν είναι δυνατόν στο Θεό σας, να νοικιάζει ο Δήμαρχος Κέας το νησί αυτό σε βοσκούς και σε κυνηγούς. Στο Θεό σας. Ένα νησί που έχει, θα δείτε την απόφαση, ανακηρυχθεί από τη Μέλια Μερκούρτη όταν ήταν υπουργός πολιτισμού σαν ένας τόπος ιστορικός, ένα μνημείο ιστορικά. Κτηνοδεία του Υπουργείου Πολιτισμού στη Μακρόνισσο. Νοικιάζουν το νησί των αγωνιστών σε βοσκούς. Και οι κοπριές πνίγουν τα μνημεία και τους τόπους οδύνης χιλιάδων εξορίστων. Αυτά τα θέματα μας που θα κουβεντιάσουμε σήμερα το βράδυ. Οι καλεσμένοι μας είναι άνθρωποι που έχουν σχέση με τα θέματα αυτά και θέλω με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να τους ακούσω. Να ξεκινήσω από αριστερά με τον κύριο Θόδωρο Κατσανέβα. Καλησπέρα σας, κύριε Κατσανέβα. Καλησπέρα, κύριε Κατσανέβα. Καθηγητής Πανεπιστημίου Πειραιώς, ο κύριος Κατσανέβας, έχει ασχοληθεί πάρα πολύ με τα θέματα των μεταναστών, αλλά έχει και άποψη και θέση και για τα άλλα ζητήματα που θα κουβεντιάσουμε σήμερα το βράδυ. Ο κύριος Άρης Μουσιώνης. Καλησπέρα, κύριε Μουσιώνη. Καλησπέρα, κύριε Κατσανέβα. Πρώην βουλευτής του Πασόκ Σερών. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος, μαζί με μια ακόμη κυρία που θα παρουσιάσω συνέχεια, δημοσιογράφο, φέρνουν στην επικαιρότητα το θέμα της Μακρονισσου. Και ο κύριος Αλέξανδρος Βέλιος, καλησπέρα σας, δημοσιογράφος, έτοιμος, μαχητικός πάντοτε με τις θέσεις του. Από την άλλη πλευρά είναι ο κύριος Ρήγας Αξελός. Καλησπέρα, κύριε Αξελέ. Μέλος της Κεντρικής Επιτροπής του Συνασπισμού. Είναι η κυρία Πόπη Σουφλή. Καλησπέρα, κυρία Σουφλή. Η κυρία Σουφλή είναι εκδότρια Αττικών Νέων, μια πολύ ενδιαφέρουσα εφημερίδα εδώ της Αττικής, και είναι η δημοσιογράφος μαζί με τον κύριο Μουσιώνη. Φέρνουν στην επιφάνεια το θέμα της Μακρονισσου και από αυτούς το παίρνω εγώ και το κάνω τηλεόραση σήμερα το βράδυ. Και ο κύριος Νίκος Μιχαλολιάκος. Καλησπέρα, κύριε Μιχαλολιάκο. Καλησπέρα σας. Γραμματέας της Χρυσής Αυγής. Και υποψήφιος δήμαρχος Αθηναίων στις προσεχείς εκλογές με το ψηφοδέλτιο Χρυσή Αυγή για την Αθήνα. Μάλιστα. Σε πριν μισή ώρα από τώρα πάμε στην 21η Απρίλη. Ξέρετε τι συνέβη τότε. Έχουν περάσει από τότε περίπου 67, 33 και 10, 43 χρόνια. Πώς πέρασαν τα χρόνια? Περάσανε. Πώς πέρασαν τα χρόνια? Εμείς περνάμε, κύριε Χαρδαβέλα. Τα χρόνια δεν περνάνε. Έχουμε φτάσει σε μια στραμμαλιά. Λοιπόν, ακριβώς επειδή ξημερώνει αυτή η μέρα, κυρίες και κύριοι, μάθαμε ότι ένας τόπος εξορίας, ιστορικός τόπος, ιστορικό μνημείο, έχουν περάσει χιλιάδες αγωνιστές από το νησί αυτό, από τη Μακρόνισσο. Έχουν χάσει τη ζωή τους, έχουν βασανιστεί άνθρωποι. Ξαφνικά γίνεται, ούτε λίγο ούτε πολύ, μην μιλάτε μεταξύ σας, ένα μαντρί για πρόβατα. Και μνημεία που έχουν χαρακτηριστεί ιστορικά με απόφαση του Υπουργείου Πολιτισμού δίνονται ή νοικιάζονται για τους βοσκούς οι οποίοι έχουν πάει εκεί πέρα τα πρόβατά τους, τις κατσίκες τους, έχει γεμίσει αυτό που έχει βρωμίσει με κοπριές. Έχουν πάει εργολάβοι και έχουν ξυλώσει όλα τα κτίρια, έχουν πάρει ό,τι υπήρχε και δεν υπήρχε. Πόρτες που είχαν απομείνει, παράθυρα, γιατί, ίσως για ενθυμήματα, για να πουλήσουν στους επαλιατζίδες, δεν ξέρω γιατί. Ένας τόπος ο οποίος πραγματικά είναι ντροπή για όλους μας. Όταν πήγαν οι συνεργάτες μου εκεί πέρα και είδαν τι συμβαίνει, πραγματικά νιώσα πάρα πολύ άσχημα. Πάμε λοιπόν για λίγο μαζί σε αυτή την περιοχή, στη Μακρόνισσο, να δούμε τι συμβαίνει σήμερα και μετά έχουμε πολλά να πούμε. Σε τούτα εδώ τα μάρμαρα κι σκουριά δεν πιάνει. Κοπριές προβάτων σκεπάζουν την ιστορία στη Μακρόνισσο. Σε τούτα εδώ τα μάρμαρα κι σκουριά δεν πιάνει. Μπορούν άραγε οι κοπριές των προβάτων και η κτηνώδης αδιαφορία του Υπουργείου Πολιτισμού να σβήσουν την ιστορία της Μακρονισσου? Μπορεί ο νομάρχης Κυκλάδων και ο δήμαρχος Κέας να νοικιάζουν τον τόπο του αγώνα σε 10 βοσκούς, διαγράφοντας έτσι τις μνήμες για χιλιάδες αγωνιστές που φυλακίστηκαν εκεί, βασανίστηκαν και πέθαναν με το όραμα της δημοκρατίας? Χρυσές γαλάζιες γλώσσες, τα βράχια ελάτια πέλεκαν, τα σίδερα μασάνε. Βρισκόμαστε στη Μακρόνισσο και συγκεκριμένα στο τρίτο τάγμα. Δεξιά μας βλέπουμε τις φυλακές, πίσω μαγειρία, πιο πάνω ένας ιερός ναός. Εσείς ήσασταν εδώ 5 χρόνια, από το 48 μέχρι το 53.
Ναι, ήμουν 4 χρόνια. Οι μνήμες είναι λιγάκι δύσκολες. Φωνές, τα κλάματα, ξέρω εγώ, οτιδήποτε ήταν το χειρότερο από όλα που έχω δει εδώ πέρα. Και εκτός τα άλλα, τα βασανιστήρια που γινόταν εδώ όλα. Δεν λέω για τις στερήσεις, η στέρηση του νερού, η στέρηση του φαγητού, η στέρηση όλων των άλλων, ξέρω εγώ, αλληλογραφίες κτλ. Όσο τα μαρτύρια. Τα μαρτύρια. Νέοι άνθρωποι που να τους τσακίσουν στο ξύλο, να τους πάνε τα χέρια, ξέρω εγώ, πλευρά ή να σκοτώνουν ακόμα, να δολοφονούν. Εδώ σε αυτό το χώρο που βρισκόμαστε, τι ακριβώς ήταν? Εδώ ήταν το τρίτο τάγμα που ονομάστηκε και γαλάζιο τάγμα, γιατί εδώ πέρα Σκαλούμπακας ήταν ο διοικητής που ζει ακόμα. Αυτός ξεκίνησε εδώ πέρα τα μεγάλα βασανιστήρια, είχε νέους ανθρώπους, νέα παιδιά που είχαν φτάσει να κάνουν απόπειρες να κόβουν τις φλέβες τους, να καταπίνουν κουτάλια και να πέφτουν στη θάλασσα να τοκτονήσουν από τα πολλά μαρτύρια. Και εδώ άρχισαν κιόλας και οι πρώτες υποχωρήσεις, ζητώντας δήλωση μετανοίας. Από εδώ πέρα, γι' αυτό και ονομάστηκε και γαλάζιο τάγμα. Σαν σε όλη τη Μακρόνισσο, μόνο εδώ πέρα άρχισαν να υπογράφουν δηλώσεις από τα πολλά μαρτύρια που είχαν. Αυτές τις δηλώσεις που τις υπογράφανε, σε ποιο σημείο? Είχαν γραφείο κάπου εδώ πέρα που είχαν έντυπες δηλώσεις που έγραφαν εκεί πέρα ότι αποκηρύσεις του Κομμουνιστικού Κόμμα και τις παραφιάδες του. Ιούνιος 1989. Η αξέχαστη Μελίνα, σαν Υπουργός Πολιτισμού, κηρύσσει ιστορικό τόπο τη Μακρόνισσο και ιστορικά μνημεία όλα τα κτίρια του στρατοπέδου του νησιού. Η απόφαση δημοσιεύθηκε στο 436 φύλλο της εφημερίδας της κυβέρνησης. Λίγα χρόνια μετά εισβάλλουν στο νησί βοσκοί και μανιώδεις κυνηγοί, μετατρέποντας αυτό το μνημείο της πρόσφατης ιστορίας μας κάτι ανάμεσα σε στάνι, στάβλο και χωματερή σαραβαλιασμένων αυτοκινήτων. Σε τούτα εδώ τα μάρμαρα κακιά σκουριά δεν πιάνει. Όταν πριν από 4 χρόνια έλαβα έναν ανώνυμο φάκελο με φωτογραφίες όπου ιστορικά μνημεία είχαν μετατραπεί σε επιμνιοστάσια, το λιγότερο που μπορούσα να κάνω ήταν να το καταγγείλω στην πολιτεία και στη δικαιοσύνη. Στην Ελλάδα οι διοικούντες επιτρέπουν τα ιστορικά κτίρια να καλύπτονται από τις αφοδεύσεις των εγωπροβάτων. Εσείς έχετε στείλει και έγγραφα και σε πρώην υπουργούς και σε διάφορα κόμματα. Γιατί δεν υπάρχει κάποια επέμβαση? Με ποιους έχετε μιλήσει εσείς? Ναι, έχω ενημερώσει και πολιτικές ηγεσίες, αλλά δυστυχώς και βουλευτές, αλλά δυστυχώς αυτό το οποίο εισέπραξα ήταν μια πλήρης αδιαφορία. Ως απάντηση δόθηκε ότι η Μακρόνισσος ανήκει στις Κυκλάδες, λες και η ιστορία του τόπου μπορεί να έχει όρια. Μη δα λυσίδα του Ρωμιού και στα γεριού το πόδι. Μη δα λυσίδα του Ρωμιού και στα γεριού το πόδι. Εδώ τότε είχε σκηνές, είχε πάρα πολλές σκηνές, είχε κτίρια, πολλά κτίρια. Και βλέπετε στο ύψωμα εκεί πέρα ήταν των αξιωματικών οι βίλες, τα δικητήρια. Εδώ λεγόταν πρώτα απ' όλα στρατιωτικές φυλακές Αθηνών, ΣΦΑ. Και μετά ονομάστηκαν στρατιωτικές φυλακές Μακρονήσου. Έφεραν από την Αθήνα υπόδικους και κατάδικους πολλές φορές. Και εδώ ήταν ένα διάστημα, γίνονταν και ανακρίσεις και τα λοιπά. Και ξανά πέραν από εδώ πέρα τους πήγαιναν στην Αθήνα στα στρατοδικεία. Τι είδους βασανιστήριων γινόντουσαν μέσα στις φυλακές? Οι βασανιστήρια γινόταν πάλι το ίδιο το θέμα ήταν πρώτα απ' όλα ανακριτικά τμήματα που έδερναν για να μπορέσουν να αποσπάσουν ομολογίες, αλλά ήταν και πάλι το σύστημα των δηλώσεων που είχα πει και πριν. Εδώ μάλιστα στις φυλακές
στο πίσω μέρος εκεί πέρα στα Αντίσκηνα. Πέθανε ο τελευταίος κρατούμενος Μακρονήσου, όχι σαν κρατούμενος, ο τελευταίος κρατούμενος που πέθανε ήταν ο πλοίαρχος Τατάκης. Πέθανε αφού τον βασάζαν 23 μέρες, δεν ξέρω πώς, συνέχεια, μέρα νύχτα. Μάλιστα είχε βάλει στοίχημα με τον βασανιστή του, ότι του λέει εκείνος να δεις ότι θα υπογράψεις. Και του λέει, θα το χάσει το στοίχημα, εδώ θα υπογράψεις, θα χάσει το στοίχημα εσύ, του λέει εκεί πέρα. Και πράγματι πέθανε τα βασανιστήρια. Προφανώς έχουν πεθάνει πάρα πολλοί άνθρωποι. Γνωρίζουμε ποιοι είναι αυτοί. Δυστυχώς δεν τους ξέρουμε όλους. Γιατί δεν μας δίνουν αρχεία. Τα αρχεία που υπάρχουν στο Γενικό Επιτελείο, γιατί όλα αυτά υπάρχουν στο στρατό τότε, θεωρούνται διαβασμένα που δεν μπορούν να μας τα δώσουν εμάς. Η μαρτυρία υπάρχει μετά, για τουλάχιστον 320. Ο νόμος της Μελίνας απαγορεύει τη βοσκή ζώων στη Μακρόνησο. Όμως η Νομαρχία Κυκλάδων έβγαλε απόφαση αναγκαστικής εισδοχής στο νησί των Βοσκών και ο Δήμαρχος Κέας νοικιάζει με 1.000 ευρώ το χρόνο το βοσκότοπο πλέον Μακρόνησο και χαρακτηρίζει φύλακες του νησιού τους Βοσκούς. Εδώ είναι και ιστορικός τόπος μνήμης. Όλοι αυτοί οι βοσκοί που βλέπουμε εδώ, τα πρόβατα που έχουν λελεατήσει το χώρο, τι ακριβώς γίνεται με αυτή την ιστορία εδώ? Δυστυχώς δεν υπάρχει καμιά μέρημνα. Είναι υπεύθυνο για αυτή την κατάσταση το Υπουργείο Πολιτισμού και το ΕΠΕΧΟΔΕ. Έχουμε κάνει διαβήματα, ένας αστυνόμος έχει κάνει από εδώ πέρα ένα έγγραφο κτλ. Φωτογραφίες, πράγματα. Δυστυχώς καμιά απολύτως κίνηση για να προστατεύσουν τον τόπο αυτό. Εδώ έχει βόδια πιο πέρα, θα δείτε άλλα που χαλάνε τα πράγματα, τα κατσίκια που χαλάνε. Εδώ θα δείτε στο δεύτερο πάτωμα να υπάρχουν κατσίκια πάνω. Εδώ, κύριε Ζόπουλε, ήταν τα δικητήρια. Ναι, γενικά ήταν όλα τα κτίρια αυτά, ήταν η διοίκηση και διάφορες αξιωματικών ιδιαιτήματα και υπηρεσίες διάφορες για τις φυλακές. Άρα μπορούμε να μπούμε μέσα να δούμε το... Βεβαίως. Να περάσουμε να δούμε το χώρο. Εδώ βλέπουμε, λοιπόν, μπαίνουμε στα δικητήρια. Τα οποία είναι κλειδωμένα. Μανταλό. Ναι. Από εκεί. Αλλά μέσα βλέπω ότι έχει κατσίκια πρόβατα. Και βόδια έχει και κατσίκια έχει. Κοπάδια ολόκληρα για το πρόβατα έχει εδώ. Πολλά κοπάδια. Αυτό τώρα πώς επιτρέπεται να γίνεται αυτή η εγκατάλειψη εδώ πέρα? Δυστυχώς δεν υπάρχει καμιά πρόνοια για τον τόπο αυτόν εδώ πέρα. Σε τούτα εδώ τα μάρμαρα κακιά σκουριά. Λοιπόν, αυτή είναι η κατάσταση, κυρίες και κύριοι. Δεν ξέρω πώς νιώσετε εσείς, εγώ ένιωσα άσχημα. Δεν είναι η πρώτη φορά που οι αρχές ή οι πολίτες αυτού του τόπου μαγαρίζουν, αγνοούν ή παραμελούν. Δεν είναι η πρώτη φορά και δεν θα είναι και η τελευταία. Αλλά αυτό δεν σημαίνει απολύτως τίποτα. Εάν σε κάθε φορά που συμβαίνουν αυτά τα πράγματα, εμείς λέμε δεν είναι η πρώτη φορά, είναι η χιλιοστή. Θα υπάρξει και διχιλιοστή και τριχιλιοστή. Ορίστε. Υπάρχει όμως μια αμήλικτη αλήθεια. Ότι αυτό που θέλαμε όλοι, και φαντάζομαι εσείς πρώτος, το ότι θα έπρεπε να είναι αυτή τη στιγμή μνημείο μνήμης. Τι θα πει μνημείο? Θα πει μνήμη. Κύριε Αξελέ, έχει χαρακτηριστεί με υπουργική απόφαση. Βέβαια, μα δεν είναι διαφορά. Θα αυτός. Σημαίνει μνήμη. Και η μνήμη δεν χρειάζεται εδώ στην Ελλάδα. Εδώ μας περισσεύει η μνήμη. Διότι η μνήμη χρειάζεται εξηγήσεις. Χρειάζεται να εξηγήσεις λοιπόν γιατί τόσοι άνθρωποι βασανίστηκαν με αυτόν τον απάνθρωπο τρόπο, γιατί αυτό το άνθος της ελληνικής νεολαίας βρέθηκε εκεί. Γιατί οι βασανιστές οι οποίοι ήταν συνεργάτες των Γερμανών, μέλη των ταγμάτων ασφαλείας, μετά γίνανε βασανιστές στην Μακρόνησο, μετά πέρασαν στον Ιδέα και μετά γίνανε, για να τα ενώσουμε κιόλας, μερικοί προτεργάτες της 21ης Απριλίου. Έχω τον πειρασμό να πω πάντως ότι η αριστερά τις δικές της αλήθειες, τα δικά της αμαρτήματα, ουδέποτε τα αντιμετώπισε. Να τελειώσω. Με νυφαλιότητα και γενναιότητα. Εγώ είμαι ο τελευταίος που θα ισχυριστεί ότι δεν έγιναν και αμαρτήματα από την αριστερά. Αυτοί οι απάνθρωποι όμως βασανισμοί, αυτό το ξερίζωμα του άνθους της ελληνικής νεολαίας εκείνης της εποχής, αρκεί να σας πω για έναν οικείο χώρο δικό μου που τον ξέρω πολύ καλά. Όταν υπήρχαν εκεί ο Μπιθικότσης, ο Θοδωράκης, ο Κούνδρος, ο Βέγκος και ο Κατράκης και τόσοι άλλοι άνθρωποι, φανταστείτε λοιπόν, ο Ρίτσος, φανταστείτε λοιπόν πόσοι άλλοι άνθρωποι σε μεγάλη κλίμακα και άλλων επαγγελμάτων υπήρχαν εκεί. Φανταστείτε λοιπόν τι άνθος δεινοπάθησε, τι άνθος
πέρασε αυτό το Γολγοθά που λέγεται Μακρόν. Και βεβαίως, επειδή είπατε για τα λάθη της αριστεράς, ποτέ η δεξιά δεν έβγαλε από πάνω της το στίγμα ότι εκεί ήταν ο νέος Παρθενώνας. Και όσο το στίγμα αυτό την ακολουθεί, γιατί ποτέ δεν βγήκε δημόσια να ζητήσει συγγνώμη από τον ελληνικό λαό, από την ελληνική οικογένεια, αν είχε από τον κόσμο αριστερά τον εμφύλιο, μετά αν Μακρόνισσος δεν είχε γίνει μετά δεν γίνεται ιστορία. Πρέπει να βλέπουμε και τον παρακαλώ πάρα πολύ. Ένα λεπτό, παρακαλώ πάρα πολύ. Παρακαλώ πάρα πολύ. Ένα λεπτό. Δεν επιτρέπονται. Ευχαριστώ πολύ. Όχι, επιτρέπονται όλα. Εκείνο που δεν επιτρέπεται, με την έννοια ότι παράκληση είναι, δεν είναι θέμα επιβολής, είναι όταν μιλάει κάποιος να μην αρχίσει να μιλάτε όλοι, διότι δεν ακούγεται κανείς και διότι διαμαρτύρει ότι οι τηλεθέσεις έχουν δίκιο, ότι να ακούμε τον κύριο Αξελό, να ακούμε τον κύριο Βέλιο, να ακούμε και εσάς. Ορίστε τώρα. Εγώ νομίζω ότι δείξατε τη μία πλευρά του νομίσματος. Η αριστερά έχει μεγάλες ενοχές για αυτό το φάγωμα, αλληλοφάγωμα του ελληνικού λαού. Και υπάρχει εκτός από τη Μακρόνισσο και ο Μελιγαλάς με 2.000 νεκρούς. Ναι. Οι οποίοι σφαγιάστηκαν με τον χειρότερο τρόπο. Ακούστε, κύριε Μιχαλάκη. Και πολλά άλλα. Ακούστε να σας πω κάτι. Το θέμα μας σήμερα δεν είναι προφανώς ούτε ο Μελιγαλάς ούτε εσείς άλλα. Δείχνετε τη μία πλευρά. Όχι, τη μία πλευρά του νομίσματος. Δεν δείχνετε για την μένα άλλη. Η Μακρόνισσος... Υπήρχε και από την άλλη πλευρά ανθός της ελληνικής νεολαίας. Ναι, το θέμα μας όμως δεν σήμερα... ήταν μονοπόλιο της αριστεράς. Ακούστε να σας πω κάτι. Το θέμα μας... Κύριε Μιχαλολιάκη, παρακαλώ, ένα λεπτό, παρακαλώ. Ένα λεπτό, παρακαλώ. Δεν θεωρώ αυτό της ελληνικής νεολαίας αυτούς οι οποίοι είχαν υπογράψει την απόφαση της 5ης Ολομέλειας του ΚΚΕ που μιλούσε για αυτόνομη Μακεδονία. Ακούστε να σας πω κάτι, σας παρακαλώ θερμά. Το θέμα μας σήμερα δεν είναι ο εμφύλιος. Δεν το ξέρετε αυτό για την απόφαση του ΚΚΕ. Ακούστε να σας πω κάτι, σας παρακαλώ. Το θέμα μας σήμερα στην εκπομπή αυτή δεν είναι ο εμφύλιος πόλεμος. Και αν γίνανε και από τη μία πλευρά και από την άλλη πλευρά εγκλήματα. Το θέμα μας σήμερα, κύριε Μιχαλολιάκο και όλων, απευθύνω σε όλους, είναι το θέμα της Μακρονήσου. Εγώ πιστεύω ότι ένα ιστορικό μνημείο που με απόφαση του Υπουργείου Πολιτισμού και που έχει δημοσιευθεί στην κυβέρνηση. Έχει θεσπιστεί και έχει ονομαστεί ιστορικό μνημείο. Δεν μπορούν να πηγαίνουν εκεί πέρα πρόβατα για κατσίκες και βοσκοί, διότι ο κ. Δήμαρχος της ΚΕΑ νοικιάζει να πούμε αυτά τα πράγματα. Ή διότι ένας αξιωματικός, θα το δείτε σε λίγο αυτό το πράγμα, ένας αξιωματικός ούτε λίγο το πολίτη έκανε, πούλησε ή παρέδωσε ένα βοσκό στο διοικητήριο. Γιατί δεν πήγε ο Σεφέρος? Δηλαδή, συγγνώμη, η δεξιά διανόηση, ο Σικελιανός δεν είχε πεθάνει. Παρακαλώ πάρα πολύ, παρακαλώ θερμά. Κάνετε λάθος. Ένα λεπτό. Ο Παλαμάς είχε. Θέλω να μείνουμε στο θέμα αυτό και μετά θα κουβεντιάσουμε για τον Παλαμά. Δεν είπα για τον Παλαμά, το Σικελιανό, ο οποίος είναι ο αντικομμουνιστής. Εσείς δημιουργήσατε λοιπόν ένα θέμα. Πήγατε εκεί με την κυρία Σουφλή και είδατε... Μου επιτρέπετε, σας παρακαλώ. Όταν έβγαλα το θέμα στην δημοσιότητα από την εφημερίδα Αττικά Νέα, ήταν συγκλονιστικό το ότι με παίρνει, ψάχνει να με βρει εναγωνιωδώς ένας βουλευτής της νομαρχίας Σερών. Το λέω και ντρέπομαι. Και δεν κινήθηκε κανένας βουλευτής από την περιφέρεια Αττικής. Και η απάντηση, και θα παρακαλέσω χωρίς να κάνουμε περισσότερο σχόλιο, η απάντηση που παίρνω από τον κύριο Πάγκαλο ήτανε να σας θυμίσω, κυρία Σουφλή, ότι η Μακρόνισσος ανήκει στο Δήμο Κέας. Όπως γνωρίζετε, η Κέα περιλαμβάνεται στον νομό Κυκλάδων. Μου κάνει και μαθήματα γεωγραφίας ο κύριος Πάγκαλος. Στο νομό αυτό εκλέγονται βουλευτές οι οποίοι έχουν ως καθήκον την ενασχόληση με οποιαδήποτε θέματα προκύπτουν στο χώρο δικαιοδοσίας. Ο ιδρυτής των ταγμάτων ασφαλείας δηλαδή, ένα λεπτό. Ήταν ο παππούς του κύριου Πάγκαλου. Σας παρακαλώ. Κύριε Μιχαλιάκο, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Ψέματα είναι. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Δεν είναι εκεί το θέμα μας. Ο ιδρυτής των ταγμάτων ασφαλείας ήταν ο Πάγκαλος. Σας παρακαλώ, κύριε Μιχαλολιάκο, θερμά, κοιτάξτε, μην με φαίνετε δύσκολη θέση. Εγώ σας κάλεσα εδώ πέρα για να κάνω μια κουβέντα. Εάν αρχίσουμε τώρα να λέμε ένα για τον άλλον, μα σας παρακαλώ πολύ. Σας παρακαλώ πολύ, λοιπόν, ακούστε να σας πω κάτι. Εσείς λοιπόν απευθύνθηκα στον κύριο Πάγκαλο, όταν ο κύριος Πάγκαλος ήταν ακόμη αντιπολίτευση, δεν ήταν υπουργός. Όχι, ήταν Ελπίζω. Δεν θέλουμε και το περισσότερο να το συζητήσουμε. Όταν ήταν λοιπόν, όχι, να το κουβεντιάσουμε, διότι το αναφέρετε και λέτε. Ένα λεπτό, σας παρακαλώ πολύ. Ο κόσμος αυτή τη στιγμή ακούει. Ο κύριος Πάγκαλος ρίχνει τον μπαλάκι στον δήμαρχο ή στην ομαρχία Κέας. Θέλω λοιπόν να το ξεκαθαρίσουμε το θέμα αυτό. Αυτά γίνονται όταν ο Πάγκαλος είναι βουλευτής, εννοείται ακόμη δεν είναι κυβέρνηση. Διότι αν ήταν κυβέρνηση, εκεί πέρα υπήρχε άλλη σημασία. Ένα δεύτερο, ότι το μπαλάκι ουσιαστικά το πετάει ο πάνω και λέει υπεύθυνος είναι εκείνος και εκείνος. Λες και η ιστορία εμείς ξέρουμε ότι ο δήμαρχος Κέας νοικιάζει. Έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Για πέστε μου. Εγώ καταρχήν θέλω να αποκαταστήσω μια αλήθεια. Ο κύριος Πάγκαλος δεν έριξε το μπαλάκι πουθενά.
Αυτό βγαίνει από το έγγραφο. Γνωρίζω πολύ καλά, δεν υπάρχουν. Εγώ ξέρω ότι. Μόνο σε ό,τι αφορά. Κύριε Χαρδαβέλα, σας παρακαλώ. Σε ό,τι αφορά, κύριε Χαρδαβέλα, σε ό,τι με αφορά. Και επειδή δεν είναι προσωπικό. Εγώ ξέρετε κάτι, επειδή δεν έχω πρόβλημα ούτε να χαϊδέψω κανέναν, ούτε να χαϊδέψω κανέναν, ούτε να κρύψω τίποτα. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Πολύ περισσότερο κι εγώ. Η επιστολή Πάγκαλου προς την κυρία Σουφλή συγκεκριμένη λέει διάφορα και στο τέλος καταλήγει. Επιτρέψτε να σας θυμίσω ότι η Μακρόνισσος ανήκει στον Δήμο Κέας. Όπως γνωρίζετε, η Κέα περιλαμβάνεται στον νομό Κυκλάδων. Στο νομό αυτό εκλέγονται βουλευτές οι οποίοι έχουν ως καθήκον την ανασχόληση με τα οποιαδήποτε θέματα προκύπτουν στον χώρο δικαιοδοσίας. Εάν αυτό δεν είναι μπαλάκι, τι είναι? Αυτό που λέει ο κ. Τι απαντάει? Ως βουλευτής της περιφέρειας. Ότι απευθύνθηκε εκεί η κυρία Σουφλή. Κύριε Χαρδαβέλα, για να το απελευθερώσουμε το θέμα. Ας μην σταθούμε. Πάμε παρακάτω. Γιατί τον βάζουμε? Έθεσε το θέμα που είναι οι βουλευτές, λέει, της Αττικής και έρχεται ένας βουλευτής Σερών. Η Μακρόνισσος δεν ανήκει ούτε στην Αττική, ούτε στις Κυκλάδες, ούτε στις Σέρρες. Αυτή την έννοια λοιπόν, εγώ παίρνω το μέρος του κύριου Πάγκαλου. Αν το οριοθετήσουμε, τότε όντως είναι στις Κυκλάδες. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, για να μπούμε στην ουσία. Η ουσία ποια είναι? Ότι πραγματικά δώσαμε μεγάλο. Εγώ σας καταλαβαίνω, είσαστε πολιτευτής του χώρου και κρατάτε κάποιες ισορροπίες. Εγώ όμως δεν κρατάω ισορροπίες, λέω το εξής. Όχι, δεν κρατάω καμία ισορροπία. Όταν ο κύριος Πάγκαλος παίρνει μια επιστολή διαμαρτυρίας από την κυρία Σουφλή. Άστε με να ολοκληρώσω. Σας παρακαλώ, αφήστε με να ολοκληρώσω. Και μετά απαντάτε. Όταν λοιπόν ο κ. Πάγκαλος, σαν βουλευτής της αντιπολίτευσης, παίρνει από μία δημοσιογράφο μια επιστολή που του λέει: ξέρεις κάτι, στη Μακρόνισσο γίνονται αυτά. Έχουν μπει μέσα και τα διαλύουν όλα. Ο κ. Πάγκαλος, είτε είναι βουλευτής της περιφέρειας, είτε δεν είναι, πρέπει να ευαισθητοποιηθεί και να κινηθεί. Και όχι να λέει είναι θέμα των βουλευτών της περιφέρειας και του νομάρχη Κυκλάδων. Με συγχωρείτε πάρα πολύ, αυτή είναι η άποψή μου. Συμφωνώ. Εντάξει, κακώς, αλλά με ποια ιδιότητα απαντάει? Εκεί απευθύνθηκε. Εδώ. Εντάξει. Γιατί, δεν ξέρω γιατί. Μια στιγμή, υπάρχει και λίγο περίεργο. Η ουσία είναι ότι 247 βουλευτές έπρεπε να απευθύνει στην κυβέρνηση. Η κυβέρνηση έφταιγε εκείνη τη στιγμή. Εκείνη τη κοινοβουλευτική περίοδου. Ήταν η Νέα Δημοκρατία. Πώς θα το κάνουμε? Στηρίξαμε, μεταξύ των οποίων και ο κύριος Πάγκαλος, στηρίξαν την πρωτοβουλία μας. Αυτό έχει σημασία. 4 βουλευτές όμως, κύριε Ερμουσιώνη, σας παρακαλώ να το πείτε. 4 βουλευτές με πρωτοβουλία δική σας. Άλλοι 4 βουλευτές. Ποια ήταν η κυβέρνηση, να μας πείτε? Εδώ συμμετείχε. Κοιτάξτε, είναι η Δημοκρατία, δεν είναι? Ο Πάγκαλος τι σχέση? Τι θα πει η υπεύθυνη κυβέρνηση? Δηλαδή πρέπει να έχουμε μια κυβέρνηση επάνω. Γιατί δεν στείλατε και σε μένα την επιστολή? Με συγχωρείτε. Σας παρακαλώ. Είναι δυνατόν να μιλάμε για μια κυβέρνηση? Ποια είναι η κυβέρνηση είναι πάνω? Η ιστορία είναι θέμα κυβέρνησης. Αλλά στην προκειμένη περίπτωση απευθυνθήκατε σε ένα αναρμόδιο πρόσωπο. Κακώς σας απάντησε όπως απάντησε. Εφεύγουμε από την ουσία του θέματος. Προστιμεί του κ. Μουσιώνη που επενεύει. Πολύ καλά έκανε. Και πολύ καλά ο κ. Χαρδαβέλας. Ο κ. Μουσιώνης έδωσε αγώνα, κύριε Κατσανέβα, να ψάξει να βρει την εφημερίδα και να αναδείξει το θέμα. Πολύ καλά έκανε. Έτσι. Και το βρήκε μέσα στο ποντίκι. Ο Πάγκαλος όμως τι σχέση έχει στην προκειμένη περίπτωση? Είναι άδικο. Λοιπόν, πάμε και η Μουσιώνη. Η ουσία είναι λοιπόν, που πολύ σωστά το παρουσιάσατε. Εμένα προσωπικά τουλάχιστον με κάλυψε ο τρόπος παρουσίασης του θέματος. Ανάδειξε, θα έλεγα καλύτερα, του θέματος. Γιατί αυτή η ιστορία, η οποία πραγματικά διαδραματίστηκε εκείνα τα μαύρα δύσκολα χρόνια για τον τόπο μας και για τη δημοκρατία, ήταν και πρέπει να την δούμε ως ένα νέο Γκουαντάναμο, ένα σύγχρονο Γκουαντάναμο της εποχής μας. Τότε. Εγώ ξεπερνάω τα κομματικά όρια της τότε αναμέτρησης και βλέπω ιδεολογικά και πολιτικά, όχι κομματικά, τον αγώνα αυτών των ανθρώπων για κοινωνική δικαιοσύνη. Κάτι που είναι και για μένα άμεσα. Αυτό δεν το κουβεντιάζουμε, είναι αυτονόητο. Έτσι. Αυτό όμως θα ήθελα πάρα πολύ να πω ότι όταν ξεκινήσαμε αυτή την προσπάθεια, προσέξτε, βουλευτές, απευθυνόμενοι καταρχήν στην Εκκλησία. Όταν είδα δηλαδή μέσα στο ιερό, πάνω στο ιερό, τα κόπρανα των εγωπροβάτων και απευθύνθηκα στην προηγούμενη Αρχιεπισκοπή και τους είπα έτσι και έτσι, μου είπανε, εκεί η κυρία Σουφλή πρέπει να έρθουμε, ότι αυτό λέει, δεν υπάγεται στη δικιά μας αρμοδιότητα, είναι άλλης Μητροπόλεως χωράφη. Εδώ βασανίστηκαν άνθρωποι, συνάνθρωποι μας, οι πατριώτες μας, επειδή κατά την Εκκλησία ήταν άθεοι κομμουνιστές, τους οποίους βάλαν με μαστίγια να χτίσουν εκκλησίες και αφού τις χτίσανε και επετεύχθη ο σκοπός τους, δηλαδή τους έκανε θεοσεβούμενους, οι Ελληναράδες, οι εθνικόφρονες εποχής, συνεργάτες των Γερμανών, περισσότεροι ταγματασφαλίτες, οι οποίοι βάλανε τους αγωνιστές τότε για τη δημοκρατία και για την κοινωνική δικαιοσύνη να χτίσουν παρθενώνες, αφήνουν λοιπόν και τους παρθενώνες και τις εκκλησίες, έτσι, στη βορρά εντός εισαγωγικών,
Έτσι, τον κοπράνο τον εγωπροβάτο. Ακούστε να σου πω κάτι. Σε αυτή την ιστορία, για να κάνουμε κουβέντα. Απευθυνόμενος με επερωτήσεις προς την τότε πολιτεία. Τι έγινε? Δεν έγινε απολύτως τίποτα. Λοιπόν, και το χειρότερο είναι αυτό για το οποίο ξεκινάτε την έρευνά σας αυτή, είναι ότι πριν από ένα χρόνο και η Εισαγγελία Αθηνών κλείνει την υπόθεση. Την πάει στο αρχείο. Μάλιστα. Ακούστε να σου πω κάτι λοιπόν. Θα συμφωνήσω απόλυτα με τον κύριο Αξελό που είπε κάτι προηγουμένως και που φαντάζομαι ότι ο κ. Σατσανέβα συμφωνεί και όλοι οι αισθάμενοι, εκτός ίσως εξαίρεσαν. Αυτά ημών, το είμαι ύψιλον. Εγώ θα ήθελα να συμπληρώσω κάτι. Συμπληρώστε τώρα για να κάνω εγώ τον επίλογο για να προχωρήσουμε. Τώρα συμπληρώστε. Ότι είπε ο κ. Αξελός κάτι με το οποίο συμφωνώ. Αλλά θα του υπενθυμίσω. Το κάτι που συμφωνείτε ποιο είναι και το κάτι που συμφωνώ εγώ ποιο είναι. Ότι η Μακρόνισσος ήταν ένας τόπος όπου υπήρχαν όλοι αυτοί οι άνθρωποι. Εγώ δεν εννοώ αυτό. Αν μου επιτρέψετε να πω, ήταν και ο πατέρας μου εκεί. Ναι. Αλλά κύριε Κατσανέβα, εννοώ το εξής. Το οποίο συμφωνώ, θα σας ακούσαμε στο συμφωνώ, είναι το εξής. Ότι δεν πρέπει να ξέρουμε ή τα παιδιά μας να μαθαίνουν κάποια πράγματα. Το 1980 και επιλογή του κράτους. Στη δεκαετία είναι άδικος όμως. Και μπαίνει στα σχολεία ο νεοναζί και βρίσκει. Δεν με αφήσατε. Δεν με αφήσατε. Ένα λεπτό, θα μιλήσετε αμέσως. Να ολοκληρώσω. Και κοινωνική δικαιοσύνη. Κύριε Μιχαλολιάκο, αφήστε να μιλήσει ο άνθρωπος και μετά. Απαντώντας με ευγένεια και στον κύριο Αξελό και στον κύριο Μιχαλολιάκο. Το 1980 η κυβέρνηση του αείμνηστου του Ανδρέα Παπανδρέου επέβαλε την εθνική συμφιλίωση. Μετά το 80. Το 1900, στη δεκαετία του 80 ήταν η εθνική συμφιλίωση και κλείσαμε τη σελίδα αυτή του Μελιγαλά και της Μακρονήσου. Και ελπίσαμε και προσδοκούσαμε και προσδοκούμε. Ο Μελιγαλάς τι σχέση έχει με τη Μακρόνισσο, το ίδιο πράγμα είναι. Όχι, ήταν σφαγή. Κλείσαμε όλα αυτά τα τραύματα. Για ποιους μιλάτε, για τους συνεργάτες των Γερμανών? Καλά, εντάξει, τα παραλήθεια. Μην πάμε εκεί. Λοιπόν, παρακαλώ πάρα πολύ. Χάνουμε πάλι το θέμα μας. Μεγάλη Μελίνα Μερκούρη κήρυξε αυτόν τον τόπο ιερό και απαγόρευσε την σκύλευσή του είτε από εγωπρόβατα, είτε από κοπριές, είτε από οτιδήποτε. Έρχεται μια άλλη κυβέρνηση, δεν θέλω πάλι να κάνω αντιπολίτευση σε κανέναν ή να στυλιτεύσω κανέναν και δεν τηρεί αυτό το νόμο, γιατί μιλήσατε περί νόμου. Υπάρχει ένας νόμος. Ο νόμος δεν τηρείται. Αυτή τη στιγμή και πολύ καλά κάνει η κυρία Σουφλή και το θέμα το φέρνει στην επικαιρότητα. Τι γίνεται τώρα? Ας αφήσουμε λοιπόν, ας αφήσουμε τις αναδρομές στο Μελιγαλά και όλα αυτά. Αφού κάνετε εσείς αναδρομές, τα κλείσαμε αυτά. Ποιος έφερε την εθνική συμφιλίωση? Μην το ξεχνάμε. Ποιος προσπαθεί. Λοιπόν, παρακαλώ πάρα πολύ. Κάνετε ένα. Θα ακούσω αμέσως τώρα. Θα σας δώσω το μήνυμα. Κάνετε ένα λάθος κι εσείς. Το εξής. Ξαφνικά ένα θέμα που είμαστε και επικεντρωμένοι, τι γίνεται με τη Μακρόνισσο αυτή τη στιγμή, το αναγάγουμε σε ζητήμα να λύσουμε αυτή τη στιγμή το πρόβλημα του εμφύλιου πολέμου. Όχι, δεν θα κάνω κάτι. Αλλά αυτό ξεκίνησε. Εάν υπήρχε Μελιγαλάς και αν υπήρχε να πούμε Μακρόνισσος, θα αρχίσουμε να μιλάμε τώρα σε λίγο για κονσερβοκούτια εδώ πέρα μέσα και θα τρελαθούμε. Όχι, εκ του αποτελέσματος. Ένα λεπτό, ορίστε, δύο κουβέντες. Εάν νικούσαν, νικούσε η παράταξη η οποία βρισκόταν στη Μακρόνισσο, η Ελλάδα θα γινόταν μια λαϊκή δημοκρατία της Ελλάδος. Προσωπική δική σας. Τι προσωπική δική μου? Δεν ξέρετε τι έγινε στην Αλβανία? Λοιπόν, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Ένα λεπτό. Το θέμα. Ναι, αλλά ξέρετε κάτι, κύριε Μιχαλολιάκο, το θέμα σήμερα δεν είναι αυτό όμως. Για όνομα του Θεού και της Παναγίας. Ποιο είναι? Δεν είναι το θέμα μας να πούμε τώρα να λύσουμε το πρόβλημα του εμφύλιου πολέμου και αν εδώ πέρα θα γινόταν Αλβανία ή θα γινόταν Αλβανία. Το θέμα μας είναι θα λύσει Μακρόνισσο. Το ένα. Και το άλλο, σας φώναξα εδώ πέρα. Θέλω περισσότερο από εσάς να μου μιλήσετε και θα έρθει η ώρα σας να πείτε πολλά. Αν κατά άλλα δεν έχω γνώμη. Έχετε βεβαίως μια γνώμη. Αλλά σας αφήνω, αλλά βάζετε θέμα με Λιγαλά. Ποιο με Λιγαλά? Θα γινόταν η Ελλάδα-Αλβανία άμα κερδίσαν. Δεν θα γινόταν. Τι θα γινόταν? Δεν είναι η ώρα. Τι πολίτευμα θα είχε η Ελλάδα? Θα κάνουμε μια εκπομπή να το κουβεντιάσουμε. Τι πολίτευμα θα είχε η Ελλάδα? Εστίασε το σημερινή εκπομπή, εστίασε στο σημαντικότερο κομμάτι. Από εκεί πέρα θα σας παρακαλώ πάρα πολύ. Στην τηλεόραση είμαστε. Ζωντανοί είμαστε. Δεν είναι το θέμα μας. Σας παρακαλώ. Δεν είναι το θέμα μας. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Μην μιλάτε έτσι. Μιλάει η κυρία Σουφλίτο. Υπάρχει χάβρα εδώ πέρα. Δεν ακούγεται κανείς. Κύριε Χαρδαβέλα, νομίζω ότι ο κύριος Αξελός έθεσε επί των τύπων των ύλων ποια είναι η κεντρική ιδέα της σημερινής εκπομπής σας. Είπε ότι αυτό το αυτονόητο. Δεν
θέλουν τη μνήμη του λαού να είναι αφυπνισμένη. Στη συνέντευξη, επιτρέψτε μου, δώστε μου ένα λεπτό σας παρακαλώ. Προχθές, 18 Απριλίου, είχαμε την Παγκόσμια ημέρα μνημείων και πολιτισμού. Ακούσαμε πολλά λόγια για τα μνημεία μας και τον πολιτισμό. Απλά λόγια ακούσαμε. Ο Μίκης Θεοδωράκης, ο παγκόσμιος Έλληνας, το 2003, λίγες μέρες μετά την συναυλία Συλλήτουργο, θα το πω εγώ, που έδωσε στη Μακρόνισσο. Ολοκληρώστε, παρακαλώ πολύ. Ολοκληρώστε. Συγκλώνησε. Γρήγορα. Λέει, οι μεταχουντικές κυβερνήσεις έως σήμερα έδειξαν ότι προτιμούν να θάψουν το νησί κάτω από τις κοπριές των αιγοπροβάτων, που περιέργως κανείς δεν μπορεί να το μετακινήσει. Είναι η δύναμη της μουσικής και της ποίησης που μπορεί... Λοιπόν, βάλτε μια οτελεία εδώ πέρα. Πάμε στο δεύτερο μέρος της έρευνας αυτής για να το κλείσουμε. Να πάμε στο άλλο θέμα που για μένα είναι πολύ πιο σημαντικό. Πάμε. Αξιωματικός πούλησε τη Μακρόνισσο σε βοσκό. Καθώς περπατάμε στη Μακρόνισσο, ανάμεσα στα ερειπωμένα κτίρια του στρατοπέδου και τα σημάδια από τις σκηνές των εξόριστων, έρχονται ήχοι παράξενοι από τη θάλασσα και τα ρημαγμένα κτίρια. Κάτι σαν ημωγές, κραυγές πόνου και κατάρες από το παρελθόν. Λες και οι χιλιάδες εξόριστοι, οι κολλασμένοι της Μακρονήσου, σηκώθηκαν να μας πούν τις ιστορίες τους. Είναι κρίμα, είναι αμαρτία το ότι καταστρέφουμε όλο αυτό που είναι μια μνήμη, μια παρακαταθήκη για τους νέους που έρχονται μετά. Όλο το στρατόπεδο αυτό. Και έχει καταντήσει σήμερα να το εκμεταλλεύονται διάφοροι με τα κατσίγια τους, με τα πόδια τους, με τα κορούνια τους, με τις κότες τους κτλ. Και το κράτος, τα υπουργεία που είναι αρμόδια για να φυλάξουν τον χώρο αυτόν, δεν κάνουν τίποτα απολύτως. Ακόμα βλέπουμε εδώ στους τοίχους όμως ό,τι έχει μείνει, βλέπουμε σημάδια από εκείνη την εποχή. Βλέπουμε νούμερα, βλέπουμε γράμματα, αριθμούς που ίσως σημαίνουν κάτι για αυτούς που ήταν εδώ. Έτσι δεν είναι? Πιθανόν. Πιθανόν δεν ξέρουμε όμως τι είναι αυτά τα πράγματα κτλ. Γιατί βλέπεις έχουν φθαρεί τόσο πολύ που δεν ξέρουμε τι ήταν. Όντως γενικά αυτός ο τόπος ήταν ένας τόπος μαρτυρίου. Άνευ προηγούμενο μαρτύριο. Γιατί πολλοί από εδώ περίμεναν να μεταχθούν στην Αθήνα, να περάσουν στο στρατοδικείο ή να πάνε για εκτέλεση. Σχεδόν όλοι οι μεγάλοι Έλληνες πέρασαν από εδώ σαν εξόριστοι, φυλακισμένοι και δέσμοι στα νύχια των βασανιστών τους. Ανάμεσά τους και ο μέγιστος Ρίτσος, ο ποιητής της Ρωμιοσύνης, που τον ακούμε τώρα να διαβάζει τους στίχους του για τη Μακρόνισσο. Αυτά τα δέντρα δεν βολεύονται με λιγότερο ουρανό. Αυτές οι πέτρες δεν βολεύονται κάτω από τα ξένα βήματα. Αυτά τα πρόσωπα δεν βολεύονται παρά μόνο στον ήλιο. Αυτές οι καρδιές δεν βολεύονται παρά μόνο στο δίκιο. Εδώ, σε όλο το κύλωμα αυτό, ήταν ο μεγάλος όγκος των κρατουμένων των στρατιωτικών φυλακών. Και βλέπετε, φαίνονται οι αναβαθμοί, φαίνονται εκεί που είχαν σκηνές μεγάλες και για τα άλλα ήταν ατομικά ή αντίσκηνα των 2 ατόμων κτλ. Ήταν μικρές σκηνές. Και βλέπετε γύρω-γύρω πόσα φυλάκια έχει, πώς φύλαγαν. Και κοντά ήταν τα κτίρια που ήταν έξω από εδώ πίσω, τα κτίρια της διοίκησης, των αξιωματικών, των ανακριτών και δεν συμμαζεύεται. Εδώ πόσους χιλιάδες κόσμος υπολογίζει ότι βρισκόταν? Εγώ υπολογίζω ότι οπωσδήποτε πρέπει να ήταν κάποια στιγμή 3.000 κόσμος. Τουλάχιστον 3.000. Γιατί φαίνεται από το χώρο τον ίδιο. Και ξέρω από σε άλλα μέρη που ήμασταν πως ήμασταν 5.000 στο Βέτο σε μικρότερο χώρο. Δηλαδή υπήρχαν άνθρωποι εδώ που είχαν και συγγενείς και στην άλλη πλευρά του νησιού. Βεβαίως, ναι. Και στην άλλη πλευρά και πιθανόν κάποιον αντάρτη ή κάποιον για εκτέλεση. Τα μικρά μου χέρια με τον καιρό
Από εδώ παίρνανε τους αγωνιστές και τους περνάγανε απέναντι στο Λαύριο για εκτέλεση. Τη μοιραία υπογραφή για την εκτέλεση των κρατουμένων έβαζε στη βίλα του στη Μακρόνισσο ο διοικητής του στρατοπέδου, συνήθως ένας κτηνώδης ανελαίτος ταγματάρχης. Αυτή λοιπόν τη βίλα του διοικητή στη Μακρόνισσο, ένας αξιωματικός του στρατού την πούλησε σε βοσκό της Σκέας για να παραθερίζει εκεί με τα πρόβατά του. Η απίστευτη ιστορία έχει τα ντοκουμέντα της. Πρωτόκολλον παραδόσεως και παραλαβής κτηρίου. Εν Μακρονήσο, σήμερον την 1η Πρώτου 58. Η κάτωθη υπογεγραμμένη. Δόκιμος έφεδρος αξιωματικός Φούρλας Γεώργιος, ως συντηρητής κτηρίων Μακρονήσου. Και β. Ιδιώτης Δαλάρετος Αντώνιος. Προέβημεν ο μεν πρώτος, εις την παράδοση ο δε δεύτερος, εις την παραλαβήν του φερουμένου εις τα πρωτόκολλα κτηρίων Μακρονήσου, ως βίλα διοικητού κτηρίου, κειμένης εις ο στρατόπεδον β. Ετώ ως κάτωθη. Κτίριον λιθόκτιστον με στέγην εκ μπετών αρμέ και εις το κέντρον εκ κεράμων, αποτελούμεν από 5 δωμάτια, χολ και καμπινέ. Υπογραφές ο Παραδούς, Φούρλας, ο Παραλαβών, Δαλάρετος. Και όταν ένας ευαίσθητος αστυνομικός το 2007 από το τμήμα Λαυρίου ρωτάει με έγγραφό του το Γενικό Επιτελείο Στρατού ποιος και γιατί πούλησε ή παρέδωσε το δικητήριο της Μακρονήσου στον βοσκό κύριο Δαλάρετο, το 1958 παίρνει την εξής αποκαλυπτική απάντηση. Γενικό Επιτελείο Στρατού, Διεύθυνση Υποδομής. Πρωτόκολλο παράδοσης παραλαβής κτηρίου στην Ίσο Μακρόνισσο. Από τον έλεγχο που διενήργησε η στρατιωτική υπηρεσία στους υπάρχοντες φακέλους στρατοπέδων, διαπιστώθηκε ότι δεν υπάρχουν στοιχεία που να αναφέρονται στο πρωτόκολλο αυτό. Το υποβληθέν σε εμάς με το α σχετικό πρωτόκολλο παράδοσης παραλαβής δεν φέρει στοιχεία θεωρήσεως, στρογγυλή σφραγίδα της στρατιωτικής υπηρεσίας και υπογραφή του διοικητού της μονάδας που να πιστοποιούν την γνησιότητά του. Αντιστράτηγος Δημήτριος Λαμπαδάκης, Β. Υπαρχηγός, Yes. Δηλαδή, ο αθεόφοβος δόκιμος αξιωματικός Φούρλας παρέδωσε ή μήπως πούλησε κρυφά από το αρχηγείο στρατού το κτίριο βίλα του διοικητή Μακρονήσου στο βοσκό Δαλάρετο. Έτσι γράφεται, κυρίες και κύριοι, σήμερα η ιστορία της Μακρονήσου. Και ενώ κάνουμε αυτό το ρεπορτάζ στη Μακρόνισσο, εμφανίζεται διαμαρτυρόμενος μπροστά μας ένας βοσκός της οικογένειας Δαλάρετου, λες και μπήκαμε στο οικοπεδό του. Απίστευτη η σκηνή που ακολουθεί. Τα κτίρια, άμα δεν υπήρχαν μέσα, θα είχαν πέσει όλα τα κτίρια. Να είστε καλά. Εντάξει. Το ξέρετε αυτό. Μάλιστα. Εδώ θεωρείται όμως ιστορικός τόπος. Χαίρομαι πολύ. Ιστορικός τόπος από πότε? Δηλαδή θεωρείται σωστό ότι εσείς μέσα στα κτίρια έπρεπε να ήταν τα πρόβατα και τα κατσίγια και οι κότες. Έχετε άδεια από αυτό που τη βάζετε μέσα στα κτίρια? Αντί να απαντήσει το ερώτημά μας ο βοσκός της Μακρονήσου, σκύβει το κεφάλι και προτιμά να αποχωρήσει. Μήπως όμως είχε να πει και τίποτα για το έγκλημα που γίνεται στη Μακρόνισσο? Εδώ ήταν διοικητής Ανασούλης, ένα μεγάλο κάθαρμα, είχε αφήσει εποχή, γιατί να μην πω τώρα, ήταν πράγματα που η συμπεριφορά του ανθρώπου, τι υπάνθρωπος ήταν. Ο οποίος δηλαδή τι έκανε αυτό συγκεκριμένο? Ήταν και παιδοραστής συν της άλλης. Δηλαδή βίαζε τα παιδάκια εδώ στη... Ναι, κάτι τέτοιο λέει. Έκανε αυτό που αναγκαζόντουσαν να κάνουν απόπειρες αυτοκτονίες και κάτι άλλα πράγματα. Εσείς κάποια στιγμή, από ό,τι μου είπατε, συναντήσατε και κάποιον βασανιστή σας. Ναι, έξω. Στην Αθήνα. Ναι. Στην Αθήνα, ο οποίος ήταν στα κτέλ σταθμάρχης κάπου και κάπου το ρώτησα, στο γραφείο μου και πέρα το ρώτησα πώς βασάνιζε νέα παιδιά, λεβέντες, ξέρω εγώ, φοιτητές και τα λοιπά, τους χτυπούσε μέχρι θανάτου και τα λοιπά. Και στην αρχή μου δικαιολογήθηκε, ξέρεις, δεν ήξερα αυτά, δεν ήμουν μορφωμένος, αυτά και παρασύρθηκα και μετά δεν μπορούσα να κάνω πίσω και τα λοιπά. Και μετά, αφού συζητήσαμε αρκετά, μου λέει, άκου να σου πω γρήγορα, λέει, όταν ο άλλος είναι πεσμένος κάτω, πεθαμένος, σχεδόν να ξεψυχήσει. Και του τραβούμε το χέρι για να βάλει υπογραφή. Και αυτός σχεδόν να τραβάει το χέρι του. Τον σκοτώνεις, δεν τον σκοτώνεις, λέει. Λοιπόν, αυτά κυρίες και κύριοι, και όλα αυτά κυρίες και κύριοι ξεκινάνε από έναν πολύ ευαίσθητο αστυνομικό. Ο οποίος είναι στο τμήμα Λαυρίου, έτσι. Ακριβώς. Ο οποίος είναι στο τμήμα Λαυρίου και βλέπει τι συμβαίνει. Εργαστήκαμε μαζί. Μας βοήθησε πάρα πολύ. Μας βοήθησε πολύ. Πάρα πολύ. Είναι στο τηλέφωνο μας.
Εγώ θέλω να τον συγχαρώ, γιατί έχει κάνει μια ολόκληρη προσπάθεια. Έχει στείλει έγγραφα, έχει αποκαλύψει, έχει πάει, έχει δει. Ένας ευαίσθητος άνθρωπος που λέει ότι εδώ πέρα γίνεται ένα έγκλημα. Φυλάει θερμοπύλες. Φυλάει θερμοπύλες. Να τον ακούσουμε. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε Καραδάβελα. Για πες μου κύριε Μπίστα, πώς ξεκίνησε αυτή η ιστορία και τι είναι αυτό που σας ευαισθητοποιεί έναν αστυνομικό στο θύμα Λαβρίου να ξεκινάει όλη αυτή την προσπάθεια με έγγραφα, με αναφορές, να διορθωθεί αυτή η ιστορία. Παρακαλώ. Αρχικά θα ήθελα να καλησπέρισω όλους τους καλεσμένους σας και ιδιαίτερα τους δύο καλούς μου φίλους, τον Άρη, τον Μουσόνη και την Πόπη Σουφλή. Μάλιστα. Πιστεύω ότι η παρέμβαση στην εκπομπή σας ίσως να μην δώσει περισσότερα στοιχεία από αυτά που ήδη έχετε αναφέρει στο πραγματικά έγκυρο σας ρεπορτάζ. Αλλά μέσα από αυτά που θα σας πω να μεταφέρω κάποιες ανησυχίες του ανθρώπου που ασχολήθηκε επί ένα χρόνο δικονομικά με την υπόθεση αυτή. Μάλιστα. Η αλήθεια είναι ότι ήμουν υποχρεωμένος να κάνω ό,τι κάνω. Είμαι αστυνομικός, είμαι γενικός ανακριτικός υπάλληλος, σύμφωνα με τον κώδικα ποινικής δικονομίας. Και από τη στιγμή που περιέρχεται μια καταγγελία στην υπηρεσία μου, είμαι υποχρεωμένος να τη διεκπαιρεώσω. Και ταυτόχρονα δεν ήμουν μόνο εγώ, ήταν όλο το αστυνομικό τμήμα, όλοι οι συνάδελφοι μου εκεί. Δεν θέλω να καπηλευτώ, ας πούμε, την όλη προσπάθεια που έγινε. Αυτό που θέλω να πω έτσι εντάχει για να μην σας καθυστερώ είναι ότι όταν το 2006 περίφθαν στην υπηρεσία μου καταγγελίες που αναφέρετε στην εκπομπή σας και μου αναπτέθηκε από το διοικητή μου ο έλεγχος αυτός, η αλήθεια είναι ότι ξεκίνησα να εργάζομαι καθαρά διεκπαιρεωτικά. Ξέρετε, καμία φορά τα προσωπικά και τα επαγγελματικά μας προβλήματα δεν μας αφήνουν περιθώρια να σκεφτούμε σε βάθος. Η στάση μου άλλαξε ριζικά όταν άρχισα να δημοσιοποιείται το γεγονός και με καλούσαν στο τηλέφωνο ρωτώντας για τις εξελίξεις άνθρωποι από όλη την Ελλάδα, που λυπάμαι γιατί δεν έχω κρατήσει τα ονόματα του σήμερα, προτρέποντάς με να κάνω ό,τι μπορώ για να σώσω τις μνήμες τους. Η ιδιαίτερη εντύπωση μου έκανε μια νεαρή κοπέλα, η οποία μου είχε αναφέρει ότι είναι εγγονή ενός μακρονησιώτη κρατούμενου, ο οποίος τώρα δεν ζει και μου είχε πει ότι αν μπορεί να κάνει έστω και με μορφή οικονομικής ενίσχυσης ό,τι μπορούσε για να το χρώσταγε στον παππού της. Μετά θυμάμαι χαρακτηριστικά ότι σταμάτησα για ένα χρονικό διάστημα να ασχολούμαι με την τυπογραφία, προκειμένου να διαβάσω όποια βιβλία κυκλοφορούσα και μπορούσα να βρω, να μπω στο πνεύμα της Μακρονήσου. Ξέρετε, υπάρχει ένα κενό. Στα σχολεία μας δεν διδαχτήκαμε τίποτα για αυτή την περίοδο. Γινόταν μια, ξέρετε, αν κατάγεσαι από ένα χωριό το οποίο είναι, για παράδειγμα, έχει δεξιές πεποιθήσεις, μαθαίνεις κάτι διαφορετικό. Αν το χωριό σου είναι αριστερών πεποιθήσεων, μαθαίνεις κάτι διαφορετικό και συνήθως αποφεύγεται να γίνεται μία. Ναι. Είναι μια πραγματικότητα για την ελληνική πολιτεία αυτή. Σήμερα, αν με ρωτήσετε, θα σας πω ότι προσωπικά ζηλεύω αυτούς τους ανθρώπους. Όχι βέβαια διότι έκαναν διακοπές όπως οι εφημερίδες της εποχής έλεγαν, αλλά διότι είχαν τη δύναμη να υπερασπιστούν με τόσο πόνο και αίμα τις ιδέες τους. Ανεξάρτητα αν έχω και εγώ τις ίδιες ιδέες ή όχι. Και γιατί εγώ προσωπικά δεν γνωρίζω αν έχω τη δύναμη να κάνω αυτό που έκαναν αυτοί. Αλήθεια λέω, ζηλεύω μόνο γι' αυτό. Από αυτά που διάβασα, από τις καταθέσεις που πήρα, από τα έγγραφα που είχα συγκεντρώσει, έχω καταλήξει σε κάποια συμπεράσματα. Πρώτα απ' όλα, θεωρώ δεδομένο ότι η μνήμη δεν μπορεί να νομοθετηθεί. Αυτό που νομοθετείται είναι η θέληση που υπάρχει κάποια δεδομένη στιγμή του λαού, που έρχεται μια συγκεκριμένη πολιτική, μια κυβέρνηση, να νομοθετήσει αυτή τη θέληση. Μάλιστα. Αλλά και αυτό είναι επικίνδυνο αν αυτός που νομοθετεί δεν είναι αποφασισμένος να τηρήσει τον νόμο με όποιο κόστος. Διότι άλλως θα επέλθει λύθη. Σήμερα φοβάμαι ότι συμβαίνει το δεύτερο. Και δεν γνωρίζω αν αυτός είναι ο σκοπός, δηλαδή να έρθει η λύθη. Δεν γνωρίζω δηλαδή αν όλοι οι Έλληνες γνωρίζαμε από το σχολείο για τη Μακρόνησο τη Γιάρο. Αν δηλαδή μαθαίναμε τι σημαίνει αγωνίζομαι. Πώς θα αντιδρούσαμε εμείς οι Έλληνες εχθές, σήμερα, αύριο, για όλα αυτά που μας συμβαίνουν, για τις λαμογές που ακούμε. Εδώ είναι το κλειδί όλης της ιστορίας. Εδώ είναι μια επισήμανση πάρα πολύ σημαντική. Αυτό είναι το κομβικό σημείο. Έτσι, αυτό είναι το κομβικό σημείο. Θέλω να μου πείτε το εξής όμως. Να πω και κάτι άλλο πριν να σας διακόψω, κύριε Καραβέλα, αν μου επιτρέπετε. Ναι. Μην ξεχνάμε ότι υπάρχουν κάποιες αναπάντηχες λοξοδρομήσεις στον νόμο των πιθανότητων που αφήνουν και κάποια περιθώρια στην ιστορία να επαναληφθεί ως φάρσα. Όταν εμείς λησμονούμε τέτοια γεγονότα. Θέλω να μου πείτε το εξής. Εσείς λοιπόν κάνετε κάποιες αναφορές, κάνετε μια έρευνα, κάνετε ανακρίσεις κλπ. Υπήρξε ένα υλικό που έλεγε και παρουσίαζε το ζήτημα και το θέμα. Ότι εκεί πέρα γίνεται αυτό που γίνεται και που δείχνουμε στην τηλεόραση αυτή τη στιγμή. Τι αποτέλεσμα έχει αυτή η δική σας παρέμβαση και προσπάθεια σαν ένας ανακριτικός υπάλληλος που στέλνει επίσημες διαπιστώσεις στους αρμόδιους που ήταν δεν ξέρω ποιοι? Κοιτάξτε να δείτε, εγώ είχα συγκεντρώσει ένα οικονομικό υλικό με εντολή του εισαγγελέα πάντοτε. Δεν λειτουργήσα μόνο αυτόνομα. Εγώ μετέφερα την καταγγελία στην εισαγγελία, διατάχθηκε για διενεργήθηκε και σχηματίστηκε μια δικογραφία. Μπορώ να σας πω κοδόστατη.
Την χειρίστηκα 2 φορές εγώ. Δεν γνωρίζω αν πήγε και στον δεσματοδίκη για ολοκλήρωση κτλ. Τελικά τι έγινε, τελικά? Από όσο γνωρίζω, η υπόθεση τέθηκε στο αρχείο, αλλά δεν γνωρίζω το σκεπτικό σύμφωνα με το οποίο ο εισαγγελέας την έδωσε στο αρχείο. Okay. Δεν το γνωρίζω πραγματικά. Πιθανόν κάπου στηρίχθηκε. Δεν μπορεί να έχει τεθεί μια υπόθεση στο αρχείο έτσι. Πρέπει να ψάξετε να το βρείτε αυτό. Μάλιστα. Θα το βρούμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέμβασή σας. Πάντως, να πω και κάτι άλλο. Η λύση του προβλήματος της Μακρονήσου, από αυτά τα στοιχεία, έτσι, για να βοηθήσω και το υπόλοιπο της συζητήσεώς σας, είναι η καλή θέληση και αποφασιστικότητα της πολιτείας. Δεν ξέρω αν είναι κατάλληλη συγκυρία χρονικά για μια τέτοια πρωτοβουλία, διότι γνωρίζουμε ότι όλοι το σωστό timing είναι το Α και το Μ για τέτοιες πρωτοβουλίες. Αλλά θα πρέπει κάποια στιγμή και η ΠΕΚΑΜ, η Πανελλήνια Ένωση Κρατουμένων Αγωνιστών Μακρονήσου, να τα βρει με την πολιτεία. Γιατί από όσο γνωρίζω από το 1990 που έχει ξεκινήσει μια προσπάθεια για να δημιουργηθεί ένας φορέας διαχείρισης, η ΠΕΚΑΜ αντιδρά για το αν θα είναι ΑΕ κατά τα πρότυπα του τεχνολογικού πάρκου Λαβρίου ή ίδρυμα. Ναι, αυτά μας τρώνε. Η εμπειρία από το τεχνολογικό πάρκο Λαβρίου έχει δείξει ότι έχει πολύ θετικά αποτελέσματα. Έτσι. Λοιπόν, σας αφήνουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ένα τελευταίο, κύριε Χαρδαβέλα, να το ερευνήσετε αύριο, επειδή έχετε και ανθρώπους δραστήριους εκεί. Πέστε μου. Αύριο το πρωί πρέπει να κοιτάξει κάποιος στην κτηματολόγιο ΑΕ να δει αν έχουν γίνει δηλώσεις ιδιοκτησίας στη Μακρόνησο. Ακριβώς. Αυτό είναι πολύ σοβαρό που μου λέτε. Αύριο το πρωί πρέπει κάποιος να πάει στην κτηματολόγιο ΑΕ να ελέγξει αν έχουν γίνει δηλώσεις ιδιοκτησίας στη Μικρόνησο. Είτε κτηρίων, είτε εδαφών. Την έχουν πουλήσει. Ακριβώς. Την έχουν πουλήσει τη Μακρόνησο. Έχει πουληθεί η Μακρόνησο. Αύριο το πρωί θα πρέπει το Υπουργείο Πολιτισμού να στείλει εξώδικα και διοικητικές αποβολές από αυτούς που κατοικούν παρανόμως στα κτίρια. Κύριε Χαρδαβέλα, ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα το δούμε από το πρωί. Ένα λεπτό. Σας ευχαριστώ εγώ πολύ που μου επιτρέψατε αυτή την παρέμβαση. Θα είμαι στη διάθεσή σας. Ευχαριστώ πολύ. Καταρχήν, τα συγχαρητήριά μου γιατί δεν έχουμε συνηθίσει στην Ελλάδα ένας αστυνομικός να έχει τέτοιες ευαισθησίες. Μην το λέτε αυτό. Υπάρχουν πολύ καλοί αστυνομικοί στην Ελλάδα. Υπάρχουν καλοί, αλλά ευαισθησία με το νόημα. Έχουν αλλάξει τα πράγματα από το 80, κύριε Χαρδαβέλα. Ακούστε να σου πω κάτι, κύριε Κατσανέβα. Μη στοχοποιούμε όλους τους αστυνομικούς. Δεν εννοώ πολιτικά, εννοώ ευαισθησίες για να κάνει τέτοιες προσπάθειες. Δημόσιος υπάλληλος να πει. Έχει στείλει αναφορές, έχει λειτουργήσει σαν ένας ευαίσθητος πολίτης, πέρα από την αστυνομική του ιδιότητα. Λέω λοιπόν το εξής. Πραγματικά αυτό το τελευταίο είναι, για μένα είναι φοβερό. Εάν έχει πουληθεί η Μακρόνησος σε κάποιους ανθρώπους, είτε κομμάτια γης, είτε κτίρια, πραγματικά αυτό είναι πέρα από... Ο κύριος Γερουλάνος τι κάνει? Κύριε Χαρδαβέλα, όταν έστειλα το φάκελο στον τότε εισαγγελέα του Αρείου Πάγου, τον κύριο Σανιδά, του μιλούσα και για καταπατήσεις. Ο φάκελος αυτός, το πιο πιθανό, αν και εκλήθη μάλιστα να καταθέσω, και κατέθεσα πάρα πολύ σημαντικά στοιχεία. Έστειλα το φάκελο στον κύριο Σανιδά. Δεν την κάλυψε ποτέ. Τι να της πει? Δεν με κάλυψε ο κύριος Σανιδά. Ασχολείται με τις ζήμες. Βέβαια η αλήθεια είναι ότι όσα. Το θέμα πήγε στο αρχείο. Είναι πολύ απλό το θέμα. Μην το κουβεντιάζουμε. Εκείνο που έχω να πω. Ο κύριος Σανιδάς ήταν καλός εισαγγελέας. Ας τα αφήσουμε αυτά. Ξέρετε, το καλό ή το κακό. Κατά τη δική μου ταπεινή γνώμη. Έχετε δίκιο, αλλά αφορά και τις πράξεις. Εκείνο πάντως που διαπιστώνω από τα ρεπορτάζ μου, κύριε Χαρδαβέλα, είναι το εξής, ότι έχουμε δύο στοιχεία. Ως λαός, δυστυχώς στην ιστορία μας, επιλέγουμε συνειδητά, επιλέγεται συνειδητά από τις κυβερνήσεις, να θαυτούν είτε κάτω από κόπρανα εγωπροβάτων ή να μετατραπούν σε χιτά. Στην Κερατέα, το Οβριόκαστρο, που είναι η Ακρόπολη της τεχνολογίας, η Ακρόπολη της τεχνολογίας επιλέχθηκε να γίνει χώρος υποδοχής απορριμμάτων. Το ίδιο και στο Γραμματικό που ανακαλύφθηκαν τώρα αρχαία. Είναι μέσα στη λεκάνη του Χιτά. Γιατί συζητάμε? Απλά όλες οι κυβερνήσεις, και λυπάμαι που το λέω, υλοποιούν το δόγμα Κίσιγκερ. Αυτός ο λαός
Ελάτε τώρα. Αυτή είναι η πραγματικότητα, κύριε Βέλιο. Είναι μυθεύματα τώρα δόγμα. Όλες οι κυβερνήσεις έχουν την ίδια εγγενή παχυδερμία. Απέναντι στον τόπο, στην ιστορία. Ποιο δόγμα Κίσιγκερ τώρα, αυτές τώρα οι φαντασιώσεις. Αφήστε τώρα το ένα, δεν υπάρχουν δόγματα Κίσιγκερ. Τη δική μας παχυδερμία, άγνοια, αδιαφορία, ερασιτεχνισμό και κακοφορμισμό την αποδίδεται τώρα στον Κίσιγκερ και σε τους Εβραίους. Αυτό που είπε. Κάντε άθεο το λαό και ευτελίστε τον. Αυτό έχει πει ο Κίσιγκερ. Κάντε άθεο το λαό και ευτελίστε. Ο λαός αυτός ο οποίος. Είναι παράλογο να έχει πει ο Κίσιγκερ κάτι αποδεδειγμένα. Ο περιούσιος λαός τώρα, στον οποίο ο Κίσιγκερ ήθελε να αφαιρέσει τη μνήμη και τη συνείδηση για να απαλλαγεί η ανθρωπότητα. Αυτά με συγχωρείτε. Εγώ δεν τα λαμβάνω υπόψη μου. Τα θεωρώ αναπόδεικτα, αυτονόητα φαντασιωτικά. Και δεν μπορώ να βρίσκω άλοθη στον κάθε Κίσιγκερ για τις δικές μας, για τη δική μας παχυδερμία, ανικανότητα και ανεπάρκεια. Ο Κίσιγκερ μας λέει πάντα δηλαδή. Ο δήμαρχος ο οποίος εκχωρεί στα γιδοπρόβατα τη Μακρόνισσο υπακούει σε εντολές του Κίσιγκερ ή τον Νεφελίμ. Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Ότι οι άνθρωποι δεν κάνουν τη δουλειά τους σε αυτόν τον τόπο, δεν ενδιαφέρονται, δεν έχουν συνείδηση, μνήμη, ταυτότητα, φταίει ο Κίσιγκερ. Μας αφαίρεσε κάτι που δεν είχαμε. Φταίει ο Κίσιγκερ. Μας αφαίρεσε ο Κίσιγκερ κάτι που δεν είχαμε. Είχε αυτός ο τόπος ταυτότητα, μνήμη, γνώση. Πώς δεν μας αφαίρεσε. Μιλάτε για τον Κίσιγκερ τόση ώρα, καταλάβω δηλαδή. Θα τρελαθούμε τώρα. Όχι, ακούω. Προφανώς δεν φταίει ο Κίσιγκερ. Εντός εισαγωγικών ότι φταίει ο Κίσιγκερ. Φταίνε οι Νεφελίμ. Φταίνε οι Εβραίοι. Γιατί αυτός ο περιούσιος λαός μονίμως είναι σε μία έρημο. Λόγω των δικών του αμαρτημάτων, ανεπαρκειών, της δικής του άγνοιας και ελλείμματος συνείδησης. Ηρεμία τώρα, ψυχραιμία. Δεν μπορώ να καταλάβω το πάθος, δηλαδή για τον Κίσιγκερ. Το πάθος υπεράσπισης του Κίσιγκερ είναι πάθος αυτοκριτικής για το λαό μας και τον τόπο μας. Πάντως δεν είναι Πάντως, κύριε Μιχαλολιάκο, δεν είναι άνθρωπος. Όχι, προσφέρω το ξέρω, είναι φίλος. Λοιπόν, άλλο λέω ειδική περίπτωση. Το δόγμα Κίσιγκερ τώρα. Παρακαλώ πολύ, διαφημίσεις και συνεχίζουμε αμέσως μετά. Πάμε. Αυτά που είδαμε και αυτά που βγήκαν στη διάρκεια της εκπομπής αυτής, τουλάχιστον εμένα μου δημιουργούν μια απέχθεια. Ένας χώρος ιστορικός που έχει κηρυχθεί σαν ιστορικό μνημείο και με απόφαση του Υπουργείου Πολιτισμού αυτή τη στιγμή να πνίγεται στις κοπριές, στα πρόβατα και να είναι στο έλεος κάποιων βοσκών και κάποιων ανθρώπων οι οποίοι τον νοικιάζουν, τον πουλάνε ή όχι.